Τα video games αποτελούν ένα από τα αγαπημένα χόμπι ενός μεγάλου ποσοστού ανθρώπων. Πάνω από 2 δισεκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο παίζουν βιντεοπαιχνίδια. Σύμφωνα με διαδικτυακά στατιστικά στοιχεία, το 64% του πληθυσμού των ΗΠΑ είναι gamers. Η gaming βιομηχανία είναι μία από τις πιο επικερδείς σήμερα. Τα πρώτα βιντεοπαιχνίδια άρχισαν να εμφανίζονται τη δεκαετία του 1950 σε ερευνητικά εργαστήρια επιστημόνων. Σταδιακά εξελίχθηκαν και άρχισαν να κυκλοφορούν στην αγορά. Οι Αμερικανοί ασχολούνται με τα βιντεοπαιχνίδια από τη δεκαετία του 1970. Εκείνη την εποχή κυκλοφορούσαν στην αγορά πολύ απλά παιχνίδια, τα γραφικά των οποίων ήταν πρωτόγωνα σε σύγκριση με τα πολύπλοκα σημερινά games. Ωστόσο, πολλά παιδιά, έφηβοι και ενήλικες γοητεύτηκαν από αυτό το νέο χόμπι. Σύντομα έγινε εμφανές ότι οι άνθρωποι ξόδευαν πολύ χρόνο παίζοντας video games αφού δεν σταματούσαν μέχρι να κερδίσουν. Αυτό εξακολουθεί να ισχύει και σήμερα και τα πράγματα είναι ακόμα χειρότερα, καθώς πλέον τα παιχνίδια είναι διαθέσιμα παντού. Στο διαδίκτυο, σε υπολογιστές, σε κονσόλες, σε κινητά τηλέφωνα, σε πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης και αλλού. Αντίθετα, στο παρελθόν, οι άνθρωποι δεν είχαν πρόσβαση 24 ώρες το 24ωρο. Σήμερα, πολλοί gamers αφιερώνουν υπερβολικά πολύ χρόνο στο παιχνίδι, με αποτέλεσμα το gaming μερικές φορές να μετατρέπεται σε μια επιβλαβή συνήθεια. Η ενασχόληση με τα video games καθίσταται προβληματική όταν αρχίζει να επηρεάζει τις σχέσεις και τη λειτουργικότητα ενός ατόμου. Αυτό συμβαίνει όταν το άτομο αρχίζει να εθίζεται και να ασχολείται υπερβολικά με το gaming σε βαθμό που μένουν πίσω οι καθημερινές του δραστηριότητες. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει ταξινομήσει τον εθισμό στο gaming ως ασθένεια στη Διεθνή Ταξινόμηση Νοσημάτων. Σύμφωνα με τον ορισμό που έχει δώσει ο οργανισμός, η διαταραχή του gaming είναι ένα πρότυπο gaming συμπεριφοράς που χαρακτηρίζεται από μειωμένο έλεγχο όσον αφορά στο παιχνίδι, προτεραιότητα στο gaming σε βαθμό που υπερισχύει των άλλων ενδιαφερόντων και των καθημερινών δραστηριοτήτων και συνέχιση ή κλιμάκωση του παιχνιδιού παρά την εμφάνιση αρνητικών συνεπειών. Παρόλο που δισεκατομμύρια άνθρωποι παίζουν video games, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας εκτιμά ότι μόνο το 3 με 4% θα μπορούσε να θεωρηθεί εθισμένο. Το ζήτημα αυτό αναφέρεται και στο διαγνωστικό και στατιστικό εγχειρίδιο ψυχικών διαταραχών ως μια κατάσταση που πρέπει να μελετηθεί περισσότερο. Γενικά, υπάρχουν διαφορετικές απόψεις σχετικά με το αν η συνεχής ενασχόληση με τα video games είναι εθισμός ή όχι. Η Αμερικανική Ψυχιατρική Ένωση ορίζει τον εθισμό ως μια εγκεφαλική νόσο που εκδηλώνεται με καταναγκαστική χρήση ουσιών παρά τις επιβλαβείς συνέπειες. Αυτός ο ορισμός αποκλείει ουσιαστικά τους συμπεριφορικούς εθισμούς, στους οποίους ανήκει και το gaming. Επιπλέον, ένα μικρό μόνο ποσοστό gamers θα εμφανίσει σημάδια διαταραχής και ειδικά τα συμπτώματα στέρησης που είναι εμφανή στους περισσότερους εθισμούς. Γι' αυτό το λόγο, ορισμένοι επιστήμονες και ερευνητές πιστεύουν ότι η υπερβολική ενασχόληση με τα βιντεοπαιχνίδια είναι περισσότερο μια συνήθεια ή και ένα σύμπτωμα μιας άλλης διαταραχής. Τέλος, υπάρχουν και αυτοί που πιστεύουν ότι δεν είναι πραγματικός εθισμός, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν βλαβερές συνέπειες. Ωστόσο, τέτοιες απόψεις είναι αντιμέτωπες με το επιθετικό marketing της gaming βιομηχανίας, οι έρευνες τις οποίες δείχνουν ότι δεν υπάρχουν αρνητικές συνέπειες. Λόγω αυτών των διαφορετικών απόψεων, όλο και περισσότεροι ερευνητές μελετούν αυτό το ζήτημα τα τελευταία χρόνια για να καταλήξουν σε ένα συμπέρασμα. Ας δούμε μερικές από τις πιο δημοφιλείς απόψεις για το θέμα. Αρχικά, γιατί είναι εθιστικά τα βιντεοπαιχνίδια? Ένας λόγος είναι ότι έχουν σχεδιαστεί με τέτοιο τρόπο ώστε να προσελκύουν τους gamers και να τους κάνουν να θέλουν να παίζουν συνέχεια. Τα video games σχεδιάζονται έτσι ώστε να δημιουργούν προκλήσεις για να συνεχίσουν να παίζουν οι παίκτες, αλλά δεν είναι τόσο δύσκολα ώστε να τους κάνουν να παραιτηθούν. Μάλιστα, αρκετά παιχνίδια δεν έχουν τελικό στόχο ή οριστικό τέλος, το οποίο επιτρέπει στους παίκτες να συνεχίσουν να παίζουν επαόριστον. Επίσης, πολλά εθιστικά βιντεοπαιχνίδια ενθαρρύνουν τους ανθρώπους να συνδέονται ηλεκτρονικά μεταξύ τους, κάτι που μπορεί να προωθήσει το συνεχές παιχνίδι. Κάποιος μπορεί να συνεχίζει να παίζει για να διατηρεί επαφή με άτομα με ίδια ενδιαφέροντα.
Επιπλέον, τα περισσότερα βιντεοπαιχνίδια χρησιμοποιούν την ενίσχυση και την επιβράβευση για να αυξήσουν τις πιθανότητες συνέχισης του παιχνιδιού. Οι gamers κερδίζουν δεξιότητες ή ανταμοιβές για να ανεβαίνουν επίπεδα στο παιχνίδι. Αυτό όμως που ενισχύει περισσότερο τη συμπεριφορά είναι το γεγονός ότι δεν γνωρίζουν πότε ακριβώς θα λάβουν την ανταμοιβή. Επομένως, συνεχίζουν να παίζουν μέχρι να τη λάβουν και κάπως έτσι αυξάνεται ο χρόνος που ασχολούνται με το gaming. Τέλος, αυτά τα παιχνίδια δημιουργούν έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο και μεταφέρουν τα άτομα σε μια διαφορετική και ίσως πιο ευχάριστη πραγματικότητα. Κάποιοι ερευνητές, από την άλλη, εξηγούν τον εθισμό βασισμένοι στον βιολογικό παράγοντα. Έχουν προτείνει ότι η διαδικασία του παιχνιδιού και της νίκης μπορεί να προκαλέσει απελευθέρωση ντοπαμίνης, μιας χημικής ουσίας του εγκεφάλου που αυξάνει τη διάθεση και δίνει ενέργεια. Η ντοπαμίνη είναι πολύ ισχυρή. Βοηθά στη διατήρηση του ενδιαφέροντος και της προσοχής, γι' αυτό μπορεί να είναι εξαιρετικά δύσκολο για κάποιον να απομακρυνθεί από το βιντεοπαιχνίδι. Αυτές οι βιολογικές διεργασίες μπορούν να οδηγήσουν σε μακροχρόνιες ή μόνιμες αλλαγές στον εγκέφαλο. Η ντοπαμίνη είναι ο ίδιος νευροδιαβιβαστής που εμπλέκεται και σε άλλες εθιστικές δραστηριότητες, όπως το αλκοόλ ή η κατάχρηση ναρκωτικών. Όσον αφορά στη συμπεριφορά του gamer, παρόλο που δεν υπάρχουν επίσημα διαγνωστικά κριτήρια, συμπτώματα ή συμπεριφορές για τον εθισμό, υπάρχουν κάποια σημάδια που δείχνουν ότι κάτι δεν πηγαίνει καλά. Το Διαγνωστικό και Στατιστικό Εγχειρίδιο Ψυχικών Διαταραχών έχει προτείνει κάποια συμπτώματα, αν και δεν έχει περάσει το gaming επίσημα ως διαταραχή. Τα συμπτώματα αυτά περιλαμβάνουν συνεχή ενασχόληση με το παιχνίδι, συμπτώματα όπως θλίψη, άγχος και ευερεθιστότητα όταν δεν υπάρχει πρόσβαση στο game, ανάγκη για αφιέρωση περισσότερου χρόνου στο gaming, αδυναμία μείωσης του χρόνου παιχνιδιού και ανεπιτυχείς προσπάθειες διακοπής του παιχνιδιού, εγκατάλειψη άλλων δραστηριοτήτων και απώλεια ενδιαφέροντος για δραστηριότητες που στο παρελθόν ήταν σημαντικές, συνέχιση του παιχνιδιού παρά τα προβλήματα, εξαπάτηση μελών της οικογένειας ή άλλων ατόμων σχετικά με το χρόνο που αφιερώνεται στο παιχνίδι, χρήση του παιχνιδιού για ανακούφιση αρνητικών συναισθημάτων και κίνδυνος απώλειας θέσης εργασίας ή σχέσης λόγω gaming. Σύμφωνα με το Διαγνωστικό και Στατιστικό Εγχειρίδιο Ψυχικών Διαταραχών, απαιτούνται 5 ή περισσότερα από αυτά τα συμπτώματα στη διάρκεια ενός έτους για να θεωρηθεί ότι ο gamer είναι εθισμένος. Άλλα προειδοποιητικά σημάδια περιλαμβάνουν την κακή απόδοση στο σχολείο, την εργασία ή τον νοικοκυριό, τη μείωση της ενασχόλησης με την προσωπική υγιεινή και την περιποίηση, συμπτώματα σωματικής ή ψυχολογικής απόσυρσης όπως απώλεια όρεξης, αϊπνία, διέγερση ή συναισθηματικές εκρήξεις. Να σημειωθεί ότι επειδή μιλάμε για παιχνίδια, δεν σημαίνει ότι τα παιδιά και οι έφηβοι είναι οι μόνοι που μπορούν να είναι ευάλωτοι στον εθισμό. Οι ενήλικες μπορούν επίσης να παίζουν βιντεοπαιχνίδια για ώρες, αντί να ασχολούνται με τη δουλειά τους ή άλλες υποχρεώσεις. Όσον αφορά στις συνέπειες του εθισμού ή έστω τη συνεχούς ενασχόλησης με το gaming, είναι παρόμοιες με τα προειδοποιητικά σημάδια. Οι επιπτώσεις μπορεί να είναι τόσο βραχυπρόθεσμες όσο και μακροπρόθεσμες. Στις βραχυπρόθεσμες περιλαμβάνονται η αϊπνία και οι διαταραχές ύπνου γενικότερα, η κούραση, η μη σωστή διατροφή και η παράληψη γευμάτων, η αποξένωση από οικογένεια και φίλους. Στις μακροχρόνιες περιλαμβάνονται τα ακαδημαϊκά, εργασιακά ή οικονομικά προβλήματα, τα προβλήματα στη συγκέντρωση και την προσοχή, η αντικοινωνική συμπεριφορά, μυοσκελετικά προβλήματα και άλλα σωματικά και ψυχικά θέματα. Ποια είναι όμως τα πιο εθιστικά video games σύμφωνα με τα στατιστικά? Γενικά, έχει βρεθεί ότι τα πιο εθιστικά παιχνίδια είναι τα massively multiplayer online games και τα role-playing games. Η πρώτη κατηγορία θεωρείται εθιστική επειδή τα άτομα μπορούν να αλληλεπιδρούν άνετα με πολλούς άλλους gamers σε ένα συνεργατικό ή και ανταγωνιστικό περιβάλλον. Όσον αφορά στα role-playing games, είναι εθιστικά γιατί τα άτομα μπορούν να αποκτήσουν μια άλλη ζωή που ζηλεύουν ή επιθυμούν, έστω και σε ένα φανταστικό κόσμο. Μερικά από τα πιο εθιστικά βίντεο παιχνίδια που παίζονται σήμερα περιλαμβάνουν το Fortnite, ένα shooter game όπου ένα άτομο παίζει ενάντια σε 99 άλλους παίκτες με στόχο να είναι ο τελευταίος που θα μείνει ζωντανός, το League of Legends, ένα multiplayer game όπου μια ομάδα ατόμων παλεύει ενάντια σε μια άλλη ομάδα,
το World of Warcraft, στο οποίο ένα άτομο ελέγχει ένα avatar για να εξερευνήσει εδάφη, να πολεμήσει τέρατα, να ολοκληρώσει αποστολές και να αλληλεπιδράσει με άλλους παίκτες, το Call of Duty, μια ακόμη σειρά shooter game με πολλούς χρήστες, και το Assassin's Creed, ένα παιχνίδι περιπέτειας και δράσης, όπου τα άτομα παλεύουν, εξερευνούν και ολοκληρώνουν αποστολές. Πώς όμως μπορεί να αντιμετωπιστεί ο εθισμός στα video games? Η πρόληψη είναι πάντα η καλύτερη λύση. Τα προληπτικά μέτρα περιλαμβάνουν θέσπιση ορίων στο χρόνο που αφιερώνει κάποιος στο παιχνίδι, απομάκρυνση τηλεφώνων και υπολογιστών εκτός δωματίου για να μην υπάρχει ο πειρασμός, ενασχόληση με άλλες δραστηριότητες συμπεριλαμβανομένης της άσκησης. Αν όμως υπάρχει ήδη το πρόβλημα, τότε η θεραπεία είναι απαραίτητη. Οι μελέτες σχετικά με τη θεραπεία του εθισμού στα βιντεοπαιχνίδια είναι σε πρώιμο στάδιο. Ωστόσο, η θεραπεία θα μπορούσε να είναι παρόμοια με αυτήν που εφαρμόζεται σε άλλους συμπεριφορικούς εθισμούς. Υπάρχουν πολλοί ειδικοί που μπορούν να βοηθήσουν. Η ατομική και η οικογενειακή συμβουλευτική, μαζί με την τροποποίηση της συμπεριφοράς, είναι ίσως η καλύτερη επιλογή. Στο ίδιο πλαίσιο είναι και η γνωστική συμπεριφορική θεραπεία, μια συμβουλευτική διαδικασία που βοηθά τα άτομα να αλλάξουν τη σκέψη σχετικά με το παιχνίδι, ώστε να μπορέσουν να αλλάξουν και συμπεριφορά. Σε αντίθεση με άλλους τύπους εθισμών, είναι δύσκολο να παραμείνει κάποιος σε απόσταση όταν οι υπολογιστές αποτελούν αναπόσπαστο μέρος της ζωής για την πλειονότητα των ανθρώπων. Λόγω αυτού, η θεραπεία μπορεί να επικεντρωθεί στον έλεγχο του χρόνου και της χρήσης του υπολογιστή, αντί να αποφευχθεί εντελώς. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να αλλάξει ο τρόπος που σκέφτεται και αισθάνεται το άτομο, ώστε να μην έχει ανάγκη το παιχνίδι. Για μερικούς ανθρώπους μπορεί να μην είναι εύκολη η διαδικασία. Το οικογενειακό και φιλικό περιβάλλον πρέπει να βοηθήσει και να βρίσκεται στο πλευρό του gamer.